Σου έχω κάτι πάρα μα πάρα πολύ τρελό. Πώς θα σου φαινόταν να έχεις δωρεάν Wi-Fi παντού? Καλησπέρα, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Ναι, πολύ καλά. Άκουσα στην αρχή δωρεάν Wi-Fi παντού. Σας έχω σήμερα ένα τρικάκι στο οποίο μπορείς να έχεις δωρεάν Wi-Fi υπό προϋποθέσεις. Αν σου αρέσουν και άλλες τέτοια βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί subscribe και φυσικά το καμπανάκι να μην χάσεις κανένα από ένα βίντεο. Επίσης, live στην στο Twitch, Discord server και φυσικά Instagram και TikTok για να μην χάνεις νέα για tips iPhone και όχι μόνο. Σήμερα σας έχω κάτι πραγματικά πάρα πολύ τρελό. Μόλις το είχα ανακαλύψει, βέβαια το χρησιμοποιώ πάρα πολύ καιρό, αλλά νομίζω ήρθε η ώρα να το κάνουμε βίντεο τώρα που μπορώ να σας μεταφέρω και το πώς γίνεται. Και τον τρόπο δηλαδή και τη διαδικασία να το κάνετε κι εσείς τώρα που ξέρω ότι πιάνει. Βέβαια, υπάρχει αρκετό καιρό στην Ελλάδα και γίνεται αυτό το πράγμα. Απλά έχει κάποιες προϋποθέσεις. Βασική και πρώτη προϋπόθεση είναι να είσαι συνδρομητής της Κοσμοτέ. Να έχεις δηλαδή το Κοσμοτέ Double Play στο σπίτι σου, να έχεις δηλαδή ίντερνετ στην Κοσμοτέ και φυσικά το κινητό σου, άσχετα από τι σύνδεση είναι, είτε καρτοκινητό, είτε καρτοπρόγραμμα, είτε σύνδεση, να έχεις Κοσμοτέ τηλέφωνο. Δηλαδή το κινητό σου, αλλά και το ίντερνετ στο σπίτι σου να είναι Κοσμοτέ. Εάν δεν είναι, δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει. Μιλάμε για την υπηρεσία του Κοσμοτέ Wi-Fi Phone. Θα σας δείξω σήμερα τον τρόπο και τη διαδικασία που δουλεύει. Γιατί περισσότεροι φαντάζομαι ξέρετε ότι υπάρχει, αλλά δεν ξέρετε πώς μπορείτε να το ενεργοποιήσετε και να το έχετε στο κινητό σας. Είναι πάρα πολύ εύκολη διαδικασία, πάρα πολύ απλή και φυσικά δουλεύει και σε iPhone αλλά και σε Android. Είναι κάτι το οποίο πραγματικά μετράει όταν δεν έχεις Megabyte στο κινητό σου ή δεν έχεις σημείο που να έχει Wi-Fi. Συνδέεσαι εύκολα και γρήγορα και μπορείς να σερφάρεις το Ιντερνετ αρκετά καλά, μπορώ να πω, δηλαδή χωρίς κολλήματα και χωρίς τίποτα. Εύκολα και γρήγορα από το κινητό σου. Πάμε να σας δείξω τον τρόπο τον οποίο γίνεται και φυσικά το πώς μπορείς να το ενεργοποιήσεις. Η πρώτη και βασική αρχή που πρέπει να κάνεις είναι να μπεις στο My Cosmote και να ενεργοποιήσεις την υπηρεσία Wi-Fi Phone. Οι περισσότεροι το έχετε από default, οπότε μπορεί να μην χρειαστεί καν να κάνετε τη διαδικασία να μπείτε. Βασική προϋπόθεση φυσικά είναι να έχετε στην Cosmote ενεργοποιημένο το email σας. Δηλαδή να το έχετε δώσει και να υπάρχει το email το δικό σας ή των γονιών σας, αν δεν είναι το δικό σας, στην υπηρεσία Cosmote, My Cosmote. Μπορείτε να καλέσετε στο 13788 για να σας βοηθήσουν. Φυσικά έτσι, μπορείτε φυσικά να καλέσετε και να σας βοηθήσουν αν δεν γνωρίζετε τα στοιχεία σας. Δεν θέλει κάποιο συγκεκριμένο, απλά θέλει να έχετε το email, τίποτε άλλο. Και φυσικά τον κωδικό του My Cosmote. Πάμε λοιπόν να δούμε τον τρόπο με τον οποίο γίνεται easy. Για τα iPhone ισχύει μια προϋπόθεση έξτρα την οποία θα σας εξηγήσω μέσα στο βίντεο. Στην πορεία του βίντεο μόλις φτάσουμε σε εκείνο το σημείο στο οποίο θα σας πω προσέξτε για iPhone ισχύει αυτό. Οπότε καλό είναι να δείτε το βίντεο όλο για να δείτε ακριβώς τι χρειάζεται να κάνετε αν έχετε iPhone. Δεν είναι καμία διαφορά, δεν έχει φυσικά, απλά χρειάζεται να κάνετε εσείς μια χειροκίνητη λειτουργία έξτρα για να μπορέσει να δουλέψει σωστά. Εφόσον έχουμε ενεργοποιήσει την υπηρεσία Wi-Fi Phone από το My Cosmote και γνωρίζουμε ότι είναι στο email το δικό μας. Το email δηλαδή είναι ενεργοποιημένο με το δικό μας Wi-Fi Phone. Αν σε περίπτωση δεν γνωρίζετε τους κωδικούς, ξαναλέω, μπορείτε να καλέσετε την εξυπηρέτηση ή να πάτε σε κάποιο κατάστημα Cosmote για να σας βοηθήσουν. Είναι εξυπηρετικότατοι φυσικά και θα σας το φτιάξουν αμέσως. Πάμε λοιπόν στο App Store και κατεβάζουμε την εφαρμογή Best Connect. Οι περισσότεροι φαντάζομαι το έχετε κάνει ήδη, απλά δεν γνωρίζετε τη διαδικασία από εδώ και μετά. Δηλαδή το έχετε ενεργοποιήσει, το έχετε φτιάξει, ξέρετε τους κωδικούς σας, το My Cosmote, όλα, αλλά δεν γνωρίζετε ποια εφαρμογή πρέπει να κατεβάσετε για να βρίσκει τα δίκτυα Wi-Fi. Πάμε λοιπόν και πατάμε Best Connect. Είναι η πρώτη εφαρμογή που θα σας βγάλει, Cosmote Best Connect. Το πατάμε. Αναμένουμε κάποια δευτερόλεπτα φυσικά και βλέπετε ότι έχει ανοίξει η εφαρμογή. Πατάμε άνοιγμα. Και λέει Cosmote Best Connect. Τώρα έχεις πρόσβαση στο Cosmote Wi-Fi, το μεγαλύτερο δίκτυο Wi-Fi της Ελλάδος αυτόματα. Ισχύει για πελάτες Cosmote Double Play με σύνδεση κινητής Cosmote. Ανεξαρτήτως τι σύνδεση είναι. Είτε είναι φοιτητικό, είτε είναι WhatsApp, είτε είναι οτιδήποτε. Είτε είναι σύνδεση, είτε είναι καρτοκινητό, είτε είναι καρτοπρόγραμμα. Έχω διαβάσει τους όρους και πατάμε συνέχεια. Εδώ πέρα μας λένε να βάλουμε το κινητό μας ή το email μας. Αν σε περίπτωση έχετε συγχρονισμένο το κινητό σας με το My Cosmote και στην ίδια σύνδεση που είναι το κινητό σας βρίσκεται και το σταθερό σας, μπορείτε πάρα πολύ εύκολα να βάλετε το κινητό σας και συνδέετε ακόμα πιο εύκολα. Εγώ επειδή δεν έχω
συνδέσει τις δύο συσκευές, δηλαδή τη συσκευή στο σπίτι με τη συσκευή στο κινητό μου, θα το κάνω με τον τρόπο του email, γιατί στο email μου είναι όλα πάνω. Οπότε θα βάλω το email μου. Μόλις βάλω το email και πατήσω σύνδεση, λέει συμπληρώστε την πρόσβαση στο COSMOTE ID. Δηλαδή εδώ πέρα θέλει τον κωδικό του COSMOTE ID που έχω εγώ βάλει στο COSMOTE ID. Και πατάω είσοδος. Το COSMOTE ID είναι το My COSMOTE, δηλαδή αν πατήσετε COSMOTE ID και μπορείτε να κάνετε σύνδεση και από εκεί φυσικά, η πρώτη σύνδεση που θα κάνετε είναι εύκολη, σας ζητάει τα στοιχεία που πρέπει να βάλετε και φυσικά μπορείτε να συνδέσετε μετά και από το COSMOTE ID και να βλέπετε τα λεπτά που έχετε κάνει, έχετε μιλήσει, οτιδήποτε πληροφορία θέλετε να πάρετε για την χρέωση. Αν δεν έχετε WhatsApp, φυσικά να κατεβάσετε την εφαρμογή της WhatsApp. Τώρα, βλέπετε εδώ πέρα ότι έχω σύνδεση κινητής και έχω και σύνδεση σταθερής. Τα στοιχεία σου βεβαιώθηκαν, έχεις COSMOTE κινητής και σταθερής. Με την εφαρμογή αξιοποίησης τα ωφέλη του δικτύου COSMOTE 4G και COSMOTE Wi-Fi για την καλύτερη εμπειρία internet που έχεις ποτέ στο κινητό σου. Okay. Πατάμε επόμενο φυσικά και λέει με ποιο προφίλ θέλεις να συνδεθείς. Προτίμηση Wi-Fi, πάντα του Wi-Fi έναντι του δικτύου κινητής. Εννοείται φυσικά. Εδώ πέρα θα βάλεις πρόσβαση προτίμηση με Wi-Fi, καθώς είπαμε ότι μπορεί να μην έχεις δεδομένα, οπότε να μην χρειάζεται καν να μπαίνεις στη διαδικασία των δεδομένων. Θα δίνει προτεραιότητα φυσικά στο Wi-Fi. Μπορείς να επιλέξεις τη βέλτιστη ταχύτητα, που είναι πάντα με τη γρηγορότερη δυνατότητα σύνδεσης μέσω Wi-Fi ή μέσω δικτύου κινητής τηλεφωνίας. Η εφαρμογή δίνει πάντα προτεραιότητα στο Wi-Fi που έχεις επιλέξει στη συσκευή σου, έτσι εξασφαλίζεται ότι δεν θα επηρεαστούν οι ρυθμίσεις. Μπορείτε να επιλέξετε το πρώτο, εγώ πάντα επιλέγω το δεύτερο για κάποιο λόγο. Ας βάλουμε το πρώτο όμως. Πατάμε επόμενο. Εδώ λέει για τη λειτουργία της εφαρμογής άδεια προορισμού της τοποθεσίας σου χρειάζεται προφανώς για να βρίσκει μέσω του GPS τα COSMOTE Wi-Fi phone που βρίσκονται στην περιοχή σου, οπότε αναγκαστικά θα το ενεργοποιήσεις. Άδεια πρόσβαση στη δραστηριότητα κινητής του κινητού σου, προφανώς για να βλέπει από το GPS που βρίσκεσαι. Οπότε πατάμε OK. Να στέλνει γνωστοποιήσεις, εγώ το βάζω όχι. Οπότε βάζουμε OK στην δραστηριότητα κίνησης, βάζουμε έτοιμα για Best Connecting να στέλνει γνωστοποίηση. Εγώ θα βάλω όχι, εσείς μπορείτε να βάλετε ναι. Απλά θα σας λέω ότι βρέθηκε δίκτυο Wi-Fi στην περιοχή σου. Μπορείτε να το ενεργοποιήσετε. Λοιπόν, βέλτιση επιδόσεων εφαρμογής, αν θέλετε να αξιολογήσετε την εφαρμογή ή να σας... εδώ απλά θα ενεργοποιήσετε να παίρνει πληροφορίες η εφαρμογή από το κινητό σας για να μπορέσει να την βελτιστοποιήσουν καλύτερα. Εγώ πάντα αυτό το απενεργοποιώ σε όλες τις εφαρμογές που κατεβάζω. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να το ενεργοποιήσετε. Απλά θα αντλεί κάποια στοιχεία εφαρμογή έξτρα για να τα στέλνει στους developers της εφαρμογής για να μπορούν να την κάνουν ακόμη καλύτερη. Πατάμε OK. Απολαύστε το σερβάρισμα στην Best Connect με επιτυχία. Εδώ πέρα βλέπετε ότι εγώ είμαι συνδεμένος στο Wi-Fi του CAV. Ωραία. Τώρα, τι είναι η έξτρα λειτουργία που σας είχα πει στην αρχή για τα iPhone και μόνο. Η έξτρα λειτουργία είναι εδώ πέρα που λέει ότι απαιτείται ρύθμιση του COSMOTE Wi-Fi. Αυτό βγαίνει μόνο στα iPhone. Πρέπει να πάτε να συνδεθείτε την πρώτη φορά σε ένα δίκτυο COSMOTE Wi-Fi. Δηλαδή, μόλις πάτε έξω και βρείτε ένα δίκτυο COSMOTE Wi-Fi Phone, θα το πατήσετε και θα κάνετε την πρώτη σύνδεση. Μόλις γίνει η πρώτη σύνδεση, ενεργοποιείται η υπηρεσία αυτόματα και δεν χρειάζεται να ξανακάνετε απολύτως τίποτα. Πάμε λοιπόν στις ρυθμίσεις. Πάμε στα Wi-Fi και δεν έχει κάποιο COSMOTE Wi-Fi phone στην περιοχή μου. Αν είχε, θα έπρεπε να πατήσω πάνω στο COSMOTE Wi-Fi phone και φυσικά θα συνδεόταν αυτόματα. Μόλις συνδεθεί αυτόματα το COSMOTE Wi-Fi φυσικά phone, εάν πάω εγώ στην εφαρμογή του Best Connect, εδώ πέρα βλέπετε ότι θα βγαίνει ο χάρτης κάτω με τα COSMOTE Wi-Fi phone που έχω στην περιοχή μου. Λέει ακριβώς διευθύνσεις, σημεία, οπότε μπορώ να μετακινηθώ σε εκείνο το σημείο που βρίσκεται ακριβώς το COSMOTE Wi-Fi Phone και να έχω δωρεάν ίντερνετ. Η ταχύτητα είναι 2 Mbps. Η ταχύτητα που χρησιμοποιείς δεν κλέβεις ουσιαστικά ίντερνετ από τον πάροχο που παίρνεις, δηλαδή από το Wi-Fi του σπιτιού που θα πάρεις. Είναι δηλαδή μια έξτρα ταχύτητα που δίνει το router για μοναδική χρήση. Και επιτρέπονται 2 χρήστες ανά router. Δηλαδή, δεν μπορείς να πας να μαζευτείτε 10 άτομα κάτω από ένα σπίτι προφανώς και να έχετε Wi-Fi phone. Επιτρέπεται μόνο μέχρι 2 άτομα και μέχρι 2 Mbps ταχύτητα. Είναι αρκετά καλά τα 2 Mbps, προφανώς, για σερφάρισμα στο ίντερνετ. Δεν μπορείς προφανώς να κατεβάσεις ταινίες, αν είναι δυνατόν. Αλλά νομίζω ότι για μια χρήση Instagram, Facebook και να απαντήσεις μηνύματα ή να στείλεις κάποιο μήνυμα ή κάποια φωτογραφία, είναι νομίζω υπεραρκετό.
Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Πηγαίνετε λοιπόν και δοκιμάστε το και πείτε μου στα σχόλια εάν λειτουργεί και αν πιάνει. Αν σε περίπτωση δεν λειτουργεί, καλέστε στην εξυπηρέτηση για να σας βοηθήσουν και θα σας πούν ακριβώς τη διαδικασία που θα κάνετε. Πάντως, η βασική αρχή που πρέπει να κάνετε είναι να κατεβάσετε την εφαρμογή The Best Connect και να συνδέσετε το κινητό σας. Εάν σας βγάλει χ είτε στο κινητό είτε στο σταθερό, τότε κάτι έχετε κάνει λάθος και δεν θα δουλέψει. Πρέπει να το ξανακάνετε από την αρχή για να δουλέψει σωστά. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Αν σου αρέσουν και άλλες τέτοια βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις ένα like, να πατήσεις το κουμπί subscribe και φυσικά το καμπανάκι για να μην χάσεις κανένα από ένα βίντεο. Επίσης live stream στο Twitch, Discord server αλλά και TikTok για να μην χάνεις νέα και tips για iPhone, αλλά και όχι μόνο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά.